Κύριε Νικολόπουλε, ήταν η εβδομάδα της λίστας και των εξαρχών. Εσείς και πάλι οι πρωταγωνιστές είσαστε, αφού πρώτος ζητήσατε από τους εισαγγελείς να παρέμβουν. Πράγματι, εξωφρενικά και ανήκουστα πράγματα συμβαίνουν στη χώρα μας και δυστυχώς κανείς δεν συγκινείται. Μήτη θα έλεγα πως δεν ανοίγει και δεν γνωρίζει ο ελληνικός λαός εάν έχει αναλάβει πρωτοβουλίες έστω ο εισαγγελέας του Αρείου Πάγου, αφού βλέπει το πολιτικό σύστημα να μένει παγερά αδιάφορο. Παρότι η υπόθεση είναι εξαιρετικά σοβαρή και αναδίδει δυσοσμία και ασφαλώς δεν έχει αντιληφθεί ακόμα ο ελληνικός λαός γιατί δεν επεμβαίνει η δικαιοσύνη. Επίσης, οι φορολογούμενοι πολίτες δεν μπορούν να εξηγήσουν γιατί ο Πρωθυπουργός μένει θεατής και ως θεατής κάνει έως σήμερα ότι δεν καταλαβαίνει και παρέχει με τη σιωπή του πολιτική κάλυψη στην συγκυβέρνηση αυτής της τρικομματικής διακυβέρνησης. Πώς σχολιάζετε την αντίδραση Σαμαρά στην αποστολή CD? Μα σας είπα λίγο πριν, με αυτή την πρωτοφανή μεθόδευση της παράδοσης παραλαβής αλλά Σαμαράς Βενιζέλος, εξευτελιστική για τη χώρα και τους δημοκρατικούς θεσμούς, η τρικομματική κυβέρνηση πιστεύω πως προσπαθεί απεγνωσμένα και σπασμωδικά να βάλει τα φόπλακα σε αυτό το μέγα σκάνδαλο που ανέκυψε από την εξαφάνιση του CD, που όπως έχει ήδη αποκαλυφθεί πριν από 2 χρόνια ο πρώην Υπουργός Οικονομικών του Γιώργου του Παπανδρέου, ο κύριος Γιώργος Παπακοσταντίνου, είχε παραλάβει μέσω της διπλωματικής οδού, δηλαδή μέσω της πλέον επίσημης για το κράτος διαδικασίας. Δηλαδή τι περιμένετε να κάνει η δικαιοσύνη όταν το πολιτικό σύστημα παράλυτο και ανήμπορο στέκει κάνοντας τον τροχονόμο συμφερόντων? Κοιτάξτε, επειδή δεν μπορεί οι αρχηγοί, οι υπουργοί, οι πρώην και οι νυν να κατέχουν παρανόμως μήνες μετά την αποχώρησή τους από την κρατική θέση αρχεία του ελληνικού κράτους και δεδομένα των Ελλήνων πολιτών, που οι αρμόδιες δικαστικές και ελεγκτικές υπηρεσίες αλλά και τα θεσμικά όργανα του κράτους δεν είχαν ποτέ στα χέρια τους ενώ έπρεπε να τα έχουν, επειδή ακόμα ο Ευάγγελος Βενιζέλος μετά από αυτά ακόμα νιώθει ότι δεν είναι βαριά εκτεθειμένος, για τούτο λοιπόν πήγα στους οικονομικούς εισαγγελείς και μετέφερα αυτή την αξίωση του ελληνικού λαού να λογοδοτήσουν όλοι στην ελληνική δικαιοσύνη για αυτό το έγκλημα που συντελείται ακόμα. Γιατί ξέρετε τι είναι να κόβεις μισθούς και συντάξεις και την ίδια ώρα εσύ να έχεις εκεί έναν παράνομο πλούτο, να διακρατείς εσύ στα χέρια σου τέτοια αρχεία που θα μπορούσαν να δώσουν έσοδα και να πατάξουν τη φοροδιαφυγή και τελικά να νομίζεις ότι έτσι θα τη βγάλεις με μεγαλοστομίες και με συνεντεύξεις στο Μέγκα? Η ελληνική δικαιοσύνη, γι' αυτό λοιπόν πιστεύω ότι πρέπει γρήγορα άμεσα να διερευνήσει πάση θυσία τη δύσοσμη αυτή υπόθεση. Γι' αυτό και πήγα και είδα τον κύριο Μοζακίτη, τον κύριο Πεπώνη και τους παρέδωσα πλήθος στοιχείων που είχα μέσα από το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Μα μόνο εσείς, γιατί ο κύριος Πρωθυπουργός, ο κύριος Σαμαράς, δεν ζητά την ποινική δίωξη? Κοιτάξτε να σου πω, η χώρα δεν αποτελεί τσιφλίκι κανενός. Ο Πρωθυπουργός και να θέλει δεν μπορεί να νομιμοποιεί όσους κατέχουν παράνομα αυτό το αντίγραφο, αυτό το περιουσιακό θα έλεγα στοιχείο του ελληνικού δημοσίου, με προσωπικά στοιχεία μάλιστα Ελλήνων πολιτών που αυτό καταγράφει. Σε ποια χώρα δηλαδή της Ευρώπης, μπορείτε να μου πείτε εσείς, θα συνέβαιναν αυτά τα πρωτοφανή όντως πράγματα και δεν θα σηκωνώσανται ακόμα και οι πέτρες? Γι' αυτό λοιπόν σας λέω ότι δεν υπάρχει καμία περίπτωση, είμαστε μόνον στην αρχή ενός καινούριου δράματος που θα δείτε ότι θα ξετυλίγεται μπροστά μας, γιατί τα ονόματα που περιέχονται είναι ονόματα που θα σοκάρουν την ελληνική κοινωνία
και θα αφήσουν όλους τους Έλληνες άφωνους. Τι σημαίνει αυτό, κύριε Νικολόπουλε? Σημαίνει ότι δεν πρέπει να φτάσουμε στα κυριακάτικα φύλλα για να μάθουμε τα ονόματα, για να δούμε ποιες οικογένειες κρύβονται από πίσω, για να δούμε ποιοι και ποιες από το πολιτικό προσωπικό μπορεί να βρίσκονται πίσω από πρόσωπα. Γι' αυτό η έρευνα θα πρέπει να είναι βαθιά, το μαχαίρι να μπει βαθιά στο κόκαλο, γιατί δεν αντέχει άλλο ο ελληνικός λαός.